Γεια χαρά φίλες και φίλοι, είμαι ο Αργύρης για άλλη μια φορά με το Heroes for a Day ξανά κοντά σας. Έχουμε λοιπόν κάτι καλό, πάλι από τα παλιά, έτσι, για μια ακόμα φορά, Transformers. Από τα παλιά, από τα ωραία, από εκείνα τα καλά Transformers που ήταν reissue, τη Takara, τον παλιό καλό εκείνο καιρό και δεν είναι με αυτά τα ρομπότ που αλλάζουν με ένα βήμα, με δύο βήματα, με τρία βήματα, τσακ τσακ αμέσως και τα έχουν για παιδιά νηπιαγωγείου. Μπορούσαμε κι εμείς λίγο πιο μεγαλύτεροι να πάρουμε καλό πράγμα. Σας έχουμε δείξει λοιπόν από Robots in Disguise, τώρα ήρθε η σειρά της επόμενης ιαπωνέζικης παραγωγής που μετά πέρασε στην Αμερική, Transformers Armada. Και με ποιον θα ξεκινούσαμε άλλωστε παρά με τον Big Bot, με τον Red Blue, με τον Optimus Prime για ακόμη μια φορά. Λοιπόν, και όπως τον βλέπετε εδώ να αρχίσω να τα φέρω και λίγο πιο κοντά. Μόνο που είναι τόσο μεγάλος που θα πρέπει να το κάνω τμήματικά. Λοιπόν, εδώ είναι ο Optimus ως όχημα, έτσι, το βασικό κομμάτι του οχήματος. Νταλίκα αυτή τη φορά, έτσι, κλασικά, όχι πυροσβεστικό όχημα, αν και νομίζω στα μετέπειτα sequels του Armada, στο Cybertron, πάλι πυροσβεστικό όχημα ήταν, αλλά τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Εδώ είναι το όχημα, τσουλάει, έχει ωραίες ρόδες. Εδώ είναι το τρέιλερ και αυτό κινείται έτσι με ωραίο τρόπο. Το βλέπουμε, να το... Μ' αρέσει που είναι εδώ έτσι το μεγάλο Autobot insignia εδώ, έτσι ψιλοανάγλυφο λίγο, εδώ στην άκρη του, στις άκρες τουλάχιστον. Καλά, το τρέιλερ είναι massive, έχει, εντάξει, οι ερπίστριες βέβαια δεν γυρνάνε, αλλά έχει αυτά τα μικρά ροδάκια εδώ στο τέλος που μπαίνουν οι μπαταρίες. Λοιπόν, εδώ είναι, να το, έτσι όπως ακριβώς το θυμόμαστε και στη σειρά. Εκεί να τα βάλω. Έχει μαζί και το Minicon, το οποίο γίνεται κάτι σαν Lamborghini. Ναι, το βασικό του σχέδιο είναι κάπως έτσι, ας πούμε, ο Spark Plug. Αν και σε ένα επεισόδιο λανθασμένα τον έλεγε Leader One. Και φυσικά το μεγάλο του, έτσι, όπλο, κανόνι για να πετροβολάει. Και εφόσον είναι Transformers δεν μένει τίποτα άλλο παρά να αρχίσουμε να μεταμορφώνουμε. Φύγαμε. Σε πρώτη φάση τώρα θα δούμε τον Optimus. Από όχημα σε ρομπότ, στην κύρια μορφή του ρομπότ. Λοιπόν, δεν είναι και πολύ δύσκολο. Τραβάμε αυτό το κομμάτι κάτω, το πίσω μέρος και το χωρίζουμε. Και αυτά θα τα πατήσουμε μέσα. Αυτές τις γροθιές θα τις πατήσουμε μέσα ώστε να βγουν τα πέλματα. Λοιπόν, και ερχόμαστε εδώ στην γκρίλα της ντάλικας, την ξεκολλάμε από εδώ, αναδιπλώνει και πάει έτσι. Και εδώ, στη μύτη, στο καπό της νταλίκας, ανοίγει στα δύο, κατεβάζουμε τα χέρια, εδώ, εκεί. Λοιπόν, ισιώνουμε τα χέρια, φέρνουμε έξω τις γροθιές, εκεί, εδώ, να έρθει εδώ. Λοιπόν, κάνουμε το ίδιο και στο άλλο χέρι. Εκεί. Και έτοιμος ο Optimus. Να τον δείτε και εκεί, έτοιμος ο Optimus Prime. Αυτός είναι ολόκληρος. Τον βλέπετε. Να τον φέρω και πιο κοντά, να τον δούμε και με πιο πολύ λεπτομέρεια. Το κλασικό το κεφάλι, το έτσι γυρίζει κιόλας. Μ' αρέσει που θυμίζει αρκετά το G1. Ήταν από τα χαρακτηριστικά του Optimus σε εκείνη τη σειρά. Λοιπόν, εδώ μάλλον μου έχει σπάσει λίγο ή κάτι τέτοιο, τέλος πάντων δεν πειράζει. Εδώ αυτό το πανελάκι πάλι ανοίγει και αποκαλύπτει το Matrix of Leadership. Έτσι, από τα βασικά αντικείμενα του Optimus που είχε στην κατοχή του, έτσι να δηλώνει την αρχηγία του. Τα χέρια του
360 μοίρες και έχει και κίνηση εδώ στους αργώνες. Έτσι, λυγίζουν, ωραία. Ομοίως και εδώ. Αυτό που δεν είναι καλό είναι ότι εδώ το στήθος είναι έτσι, κρέμεται απλά, δεν είναι τόσο πετυχημένο. Αλλά είναι για την οικονομία της μεταμόρφωσης. Τα πόδια μπροστά, τα γόνατα και αυτά έτσι ψηλό 90 μοίρες σχεδόν, όχι τελείως. Και αυτός είναι όπτιμος, έχει το βασική τρύπα, ξέρω εγώ, που παίρνουν όπλα και τα λοιπά. Μπορείτε να το βάλετε το κανόνι του. Το βασικό το hand blaster που το χρησιμοποιεί, ας πούμε, σε όλες τις μόρφες ρομπότ. Λοιπόν, ας τα αφήσουμε στην άκρη, εκεί. Τώρα, τι γινότανε? Άμα βάζαμε μπαταρίες και στον Optimus και στο τρέιλερ, την ώρα που εγώ μεταμόρφωνα τον Optimus από όχημα σε κανονικό ρομπότ, τότε η βάση από μόνη της θα μεταμορφωνόταν. Ήταν μάλλον το τρέιλερ θα μεταμορφωνόταν μόνο του σε βάση. Ήταν ένα από τα πιο ωραία gimmicks που είχε, αλλά τώρα δεν πρέπει να έχει ούτε μπαταρίες ούτε τίποτα και δύσκολο να το δούμε αυτό. Οπότε θα το κάνουμε με το χέρι. Cargo bay, open. Wicked cool. What did he transform into? Hey, it's a portable command center. Boy, if I hadn't seen him transform with my own eyes, I wouldn't have believed it. This should make the job a little easier. Κάνω αυτά λίγο πιο πέρα. Όπως κάθε Optimus που σέβεται τον εαυτό του, το τρέιλερ πρέπει να γίνεται βάση. Όπα, μη μου πέσεις. Μα τι θα γίνει πια? Λοιπόν, σε βάλω από την άλλη μεριά. Για να φαίνεται η βάση καλύτερα. Εδώ. Θα πέσει κάτω, τα πόδια, εκεί. Να και η βάση. Λοιπόν, να μετακινήσω λίγο την κάμερα να τη δείτε πιο πανοραμικά, γιατί αυτό δεν είναι τόσο εύκολο. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο έχει και καταπακτή που ανοίγει, όπως και στο άλλο σημείο. Εδώ πέρα, αυτό εδώ το οχλάκι και πετάγεται αυτό το ό,τι είναι αυτό. Εδώ έχει, ας πούμε, μια οθόνη, σηκώνεται. Είναι σαν βάση για minicons του μεγέθους του Spark Plug που ήταν, ας πούμε, τα gimmicks της εποχής και της σειράς. Όλοι αναζητούσαν τα minicons. Λοιπόν, τι άλλο έχει? Α, ναι, εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, κάπου είχε και έναν πύραυλο. Τον βρήκα και τον πύραυλο. Και εδώ άμα το πατήσεις πετάει, αλλά βαριέμαι να το κυνηγάω τώρα. Ας το αφήσουμε σηκωμένο, έτσι, ανοιχτό υποτίθεται. Λοιπόν, και εδώ, αυτό εκεί το κομμάτι, αν βάλεις ένα minicon, το minicon έχει εσοχή εδώ, έχει προεξοχή εκεί και μερικές προεξοχές δουλεύουν κιόλας, οπότε το βάζεις και σηκώνεται και αυτό γίνεται πολυβολείο. Αυτή είναι λοιπόν λίγο πολύ η βάση του Optimus. Έτσι, δεν είναι ωραίο σαν design, απλά ότι πρέπει να υποστηρίξει κάποια στιγμή και το όλο gimmick του Super Optimus, οπότε και μόνο αυτό το κομμάτι, ας πούμε, που δύο λωρίδες έτσι, μετά όλο αυτό δεν έχει και το καλύτερο αποτέλεσμα. Ωραία, έχουμε εδώ και το όπλο του πάει εκεί πάνω. Να μεταμορφώσουμε, να δούμε εδώ και τον Spark Plug, ο οποίος είναι πολύ μικρός και φοβάμαι ότι δεν θα φαίνεται καλά. Εδώ, κάπως φαίνεται. Εδώ το ανοίγουμε κάπως έτσι, αυτά εδώ θα γίνουν πόδια. Αυτό το κομμάτι που κρέμεται θα πάει
προς τα μέσα. Βασικά όχι. Θα ανοίξουμε πρώτα εδώ αυτά τα πανελάκια πίσω. Έτσι, πρέπει αυτά να ανοίξουν πρώτα. Εκεί και αυτά θα γίνουν χέρια, τα κατεβάζουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Τα πόδια του και να ο spark plug στη μορφή ρομπότ. Και μπορείτε να το βάλετε όπου να είναι. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι εδώ πάνω, αν είναι πολύ βαρύς, εδώ, οπουδήποτε. Μπορεί να χειρίζεται, ας πούμε, τον πύραυλο σε αυτό εδώ το σημείο και πάει λέγοντας. Ή μπορούμε να βάλουμε και τον ίδιο τον Optimus εδώ. Να χειρίζεται και καλά το όπλο εκεί. Θα βάλω από εδώ. Και αυτός είναι ο Optimus Armada με στη βάση του. Φυσικά όμως δεν είναι μόνο η μορφή της βάσης και του βασικού ρομπότ, όπως κάθε Ιαπωνέζικος Optimus έχει και μια τρίτη μορφή, τη Super Mode. Super λειτουργία. Πάμε να τη δούμε. Και σε πρώτη φάση παίρνω τον Spark Plug, παίρνω τον Optimus από εκεί, βγάζω, ή όχι δεν το βγάζω το όπλο, το αφήνω εκεί, μαζεύω αυτό το πανελάκι, μαζεύω αυτό εδώ τον εξωψευτή υποτίθεται, μαζεύω αυτό στη θέση του, τον πύραυλο, και τώρα τι κάνω, πολύ απλά σηκώνω τη βάση, μετακινώ αυτό το κομμάτι πίσω τελείως, έτσι, να έρθει όλο κάτω, την οθόνη πίσω, τα πλάινα πίσω και τώρα θα φέρω αυτό εδώ το κομμάτι, θα το ενώσω, έχει εδώ τρύπα και peg για να έρθουν να κουμπώσουν και ορίστε το κάτω μισό του Optimus Prime. Όπως είπα, έπρεπε να είναι πιστό στο gimmick, στη μεταμόρφωση της σειράς, οπότε δυστυχώς έτσι είναι πολύ ογκώδες σε σχέση με το υπόλοιπο. Το πάω πίσω, πάμε τώρα και στο πάνω μισό του Optimus. Λοιπόν, για το πάνω μισό του Optimus πρέπει καταρχάς να φέρουμε λίγο μπροστά τα χέρια, να τραβήξουμε εδώ τα φόρκα όλα έξω. Λοιπόν, ανοίγουμε το πάνελ αυτό και ουσιαστικά φτιάχνουμε το καπό όπως ήταν εκεί, όπως ήταν όταν ήταν αυτοκίνητο. Εκεί. Και παίρνουμε αυτό το κομμάτι, το ξαναφέρουμε στη θέση του. Βγάζουμε τις γροθιές έτσι και όπως είναι εδώ τα πόδια ανοιχτά, απλά ανοίγουμε στα δύο εκεί, ισιώνουμε τους ώμους, ισιώνουμε και τα χέρια και τώρα ερχόμαστε εδώ πίσω και απλά σηκώνουμε τα smokestacks και τι κάνουμε, ερχόμαστε και εδώ θα μπει το πάνω μισό του Optimus, αλλά για να το δείξω καλά θα κάνω το εξής.
Να το και το κεφάλι πετάχτηκε. Έχει αυτή την ιδιότητα να βγαίνει τη στιγμή που ακουμπάει το πάνω μισό στο κάτω μισό και βγαίνει το κεφάλι του Super Optimus, ο οποίος είναι αρκετά massive. Για πάρτε μάτι μια καλή. Βέβαια ξεγελάει λίγο γιατί όσο massive φαίνεται από κάτω, γιατί οπότε τώρα ότι αυτά είναι τα πόδια του, όσο και αν δεν φαίνεται ωραία, υπάρχει και αυτό το κενό εδώ πίσω, αλλά τέλος πάντων, δεν πειράζει. Νάτος. Τον βλέπουμε λοιπόν έτοιμος, ψηλός, πανύψηλος για ρομπότ, πολύ ωραίος, και μπορούμε να πάρουμε το όπλο του από πίσω, να το βάλουμε στο χέρι του και να αρχίσει να ρίχνει. Βέβαια εδώ τα smoke stacks περιορίζουν λίγο την κίνηση του χεριού, αλλά δεν πειράζει. Και από ό,τι βλέπω δουλεύει ακόμα και το φωτάκι. Υπάρχει ένα φωτάκι εδώ στο δεξί του χέρι, το οποίο ανάβει και κάνει ωραίο εφέ με όλα αυτά τα ημιδιάφανα κομμάτια στο όπλο. Οπότε, και από ό,τι φαίνεται έχει μπαταρίες ακόμα, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Λίγο, πολύ λίγο, δεν πειράζει. Αυτός λοιπόν, αυτός είναι ο Optimus Prime. Και μία από τις signature κινήσεις του ήταν όταν ο Sparkplug ξαναγινόταν αυτοκίνητο και έμπαινε εδώ στον ώμο, εκεί, και είχε το Maximum Blast, όπου υποτίθεται και τα δύο κανόνια στα πόδια του ενεργοποιούνταν κάπως έτσι και τα δύο blasters εδώ στο πλάι ενεργοποιούνταν κατά αυτόν τον τρόπο, με τη διαφορά ότι υπήρχαν και από αυτή την εδώ την πλευρά. Ο Sparkplug έμπαινε στον ώμο και ο Optimus είχε ένα έτσι μπαράζ πυροβολισμών και καταιγισμό λέιζερ. Αυτός λοιπόν είναι ο Optimus Prime από Transformers Armada από την παλιά εποχή, εκεί 2004 πότε ήτανε. Δεν έχω τίποτα άλλο να σας πω, τον βλέπετε, είναι ο Jam Χαϊδούρι για Transformer. Οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο, γιατί δεν τελειώσαμε με Transformers Armada, έχουμε κι άλλα να σας δείξουμε. The Heroic continues.